Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία και φυσικά πολλές έτσι σφιχτές αγκαλιές στην αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Εγώ το λέω, εγώ το ακούω, γιατί προφανώς ελάχιστες παρακολουθείτε την εισαγωγή μου. Είναι όμως κάτι που αυτή είναι η αλήθεια, αυτή είναι η πραγματικότητα. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η αλήθεια, την αγαπώ και πάντοτε τη λέω. Δεν μου αρέσει ούτε να λέω ψέματα ούτε να παραμυθιάζω κανέναν. Εδώ μεταφέρω κάποιες γενικές ενέργειες. Σας ταιριάζουν κάποια πράγματα και το καταλαβαίνω και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου το γράφετε. Από εκεί και πέρα όμως, πρώτον και κύριον, δεν μπορούμε να λύσουμε κανενός είδους πρόβλημα μέσα από ένα κανάλι στο YouTube, γιατί τα προβλήματα θέλουν ειδική υποστήριξη και από εκεί και πέρα αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, πατάτε πάνω στον τίτλο του βίντεο και σας βγάζει τους χρόνους, λίγο πιο κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Σε κάποιον λείπεις αφόρητα. Όχι, τι πάθαμε. Μάλλον δεν το πάθαμε εμείς, κάποιος άλλος το έπαθε, εντάξει. Λοιπόν, πάμε να επιλέξετε λευκό χαλαζία, ροζ χαλαζία, αμέθιστο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εδώ με αυτές τις χορταστικές κάρτες, την ταρό των Τρίδιδων, θα ξεκινήσουμε εδώ να δούμε σε ποιον λείπεις αφόρητα. Κάρτα βάσης δική σας καρτούλα εδώ και έχουμε τον ακόλουθο πεντάκτηνο που στη συγκεκριμένη ταρό ονομάζεται πριγκίπισσα. Έτσι ονομαζόντουσαν παλαιότερα οι ακόλουθοι, πριγκίπισσες. Λοιπόν, τώρα έχετε κάνει μια καινούργια γνωριμία και θέλετε να δείτε τι γίνεται. Είναι πολύ πιθανόν μια και ο συγκεκριμένος ακόλουθος, η πριγκίπισσα, μας μιλά για καινούρια ξεκινήματα, για καινούριες γνωριμίες, γενικά βέβαια για οτιδήποτε αφορά το φυσικό κόσμο γύρω μας. Δηλαδή μπορεί να έχετε ξεκινήσει μια καινούρια δουλειά, οτιδήποτε, έτσι, πραγματικά οτιδήποτε αφορά το φυσικό κόσμο γύρω μας, τα πεντάκτηνα είναι που το φέρνουν στην επιφάνεια. Τώρα, όπως σας είπα, είναι και έχει τις ίδιες ενέργειες που έχει ένας άσος, έτσι, που δίνει το ξεκίνημα. Δεν μας δίνει περαιτέρω πληροφορίες για εσάς. Ένα σκεπτικισμό μπορώ να τον πω. Κοιτάξτε εδώ η κοπελίτσα, η πριγκίπισσα, λίγο πώς έχει ακουμπήσει το δάχτυλο στο μάγουλο και κοιτάζει το πεντάκτηνο. Υπάρχει ένας σκεπτικισμός εδώ. Λοιπόν,
Πάμε να δούμε παρακάτω τι θα δούμε. Πάμε να δούμε... μάλιστα. Οκ. Λοιπόν, έχετε τον υπέροχο και λατρεμένο τρελό. Όχι, δεν τον έχετε εσείς ακριβώς δηλαδή. Είναι στον άνθρωπο που λείπετε αφόρητα. Εδώ έχουμε το υπέροχο και λατρεμένο αστέρι. Οκ. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα εδώ τι γίνεται. Τι γίνεται. Έχετε μπλέξει σε μία υπόθεση δύσκολη. Το ξέρετε θα μου πείτε. Δεν σας λέω κάτι καινούριο. Το φαντάζομαι. Σε όσες από εσάς ανταποκρίνετε το άνοιγμα, είμαι σίγουρη ότι το ξέρετε ήδη. Όντως λοιπόν, υπάρχει κάποιος άνθρωπος, έτσι, που του λείπετε, που σκέφτεται ότι θα ήθελε πάρα πολύ να κάνει ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί σας και να σας ανταποδώσει αυτά που του έχετε προσφέρει ή τις έχετε προσφέρει για τους κυρίους της παρέας μας. Το θέμα όμως είναι, και ελπίζει πάρα πολύ σε αυτό, έτσι, δηλαδή έχουμε πάρα πολύ θετικές ενέργειες μέχρι το αστέρι, Γιατί μετά βλέπω δύο τινά. Το ένα είναι να είναι ένας άνθρωπος κατ' επιλογή εργένης ή εργένισσα που δεν θέλει να μπει σε φασαρίες. Πού να κάθομαι τώρα, λέει, να αποκτώ υποχρεώσεις, να κάνω αυτά. Όχι, τίποτα. Μια χαρά είμαστε έτσι. Οκ. Αυτή είναι η μία περίπτωση. Η άλλη περίπτωση μπορεί να έχει να κάνει με άνθρωπο που είναι σε γάμο, ίσως, ή σε μία κατάσταση γενικότερα, δεν ξέρω, μπορεί να έχει υποχρεώσεις προς την πατρική οικογένεια. Μπορεί να έχει... σχέση εξάρτησης οικονομικής από την πατρική οικογένεια. Πάντως δεν μπορεί να φύγει από εκεί, έτσι. Δεν μπορεί, δεν θέλει, όλα αυτά μαζί πάνε. Μάλιστα, λοιπόν, εδώ έχουμε μια τεράστια ανατροπή για την οποία βεβαίως θα ζητήσω οπωσδήποτε διευκρίνηση, δεν το συζητώ καθόλου, γιατί θέλω και εγώ να σας πω ποια κατεύθυνση θα ακολουθήσουμε, γιατί έχω μια εξέλιξη που, για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, δεν την περίμενα. Λοιπόν, για να δούμε, θέλω εδώ... θέλω διευκρίνηση αν η κάρτα η συγκεκριμένη είναι για τον άνθρωπο που παρακολουθεί το άνοιγμα. Τι να πω εγώ τώρα για τον ερημίτη, να τον πω ναι, να τον πω όχι. Τι να τον πω τώρα τον ερημίτη, γιατί οι καρτούλες θέλουν να με μπερδεύουνε, λοιπόν. Δεν πειράζει, το καλό το παλικάρι έχει πολλά μονοπάτια. Δεν είναι θέμα. Η κάρτα αυτή είναι για τον άνθρωπο που παρακολουθεί το άνοιγμα, ναι ή όχι. Μία καθαρή απάντηση, ναι ή όχι. Μάλιστα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, το θέμα είναι ότι ενώ προσπάθησα, όπως είδατε, γιατί εδώ μπροστά σας γίνονται όλα, δεν μου δίνουν ξεκάθαρη απάντηση οι κάρτες. Είναι σαν την πυθία. Και ναι και όχι. Λοιπόν, άρα θα μου πείτε τι κάνουμε τώρα. Οκ. Αυτό που κάνουμε είναι να συνεχίσουμε το άνοιγμά μας. Κάποιος νιώθει πάρα πολύ μόνος του, πάντως. Εδώ έχουμε ένα καινούριο ξεκίνημα με πάθος, με ένταση, με πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς. Και θα δούμε παρακάτω προς τα που θα κατευθυνθούμε.
Μάλιστα. Τα πάνω κάτω ήρθαν. Ένας πανικός έγινε. Πραγματικός πανικός όμως. Ο πύργος αφορά τον άνθρωπο που παρακολουθεί το άνοιγμα, ναι ή όχι. Εντάξει, τώρα το διάβολο δεν τον λες ναι, όχι λοιπόν είναι εδώ, έτσι, εντάξει. Πολύ μεγάλη αρκάνα στο άνοιγμά σας, πολύ μεγάλη αρκάνα όμως. Οκ, εντάξει. Πήραμε επιτέλους μετά από έναν αγώνα, μεγάλο αγώνα, καταφέραμε να πάρουμε απάντηση. Λοιπόν, τώρα, για κάποιον από εσάς, εγώ εύχομαι ολόψυχα να ισχύει αυτό το άνοιγμα, έτσι όπως εξελίχθηκε, για όλους όσοι το επιθυμείτε. Έχουμε λοιπόν μία απίστευτη μεταστροφή του ανθρώπου αυτού, απίστευτη μεταστροφή, γιατί μπορώ να σας πω ότι μπορεί και αιμονικά πλέον να σας σκέφτεται. Τι σημαίνει αιμονικά? Όλη μέρα και το βράδυ όταν ξαπλώνει και να μην μπορεί να κοιμηθεί και τέτοια. Συνέχεια. Αυτό. Λοιπόν, τώρα, κάπως, έτσι, κάποια στιγμή κάνει μία εσωτερική αναζήτηση, μία εσωτερική διαδρομή, ξαναβρίσκει τη δύναμη μέσα του ή μέσα της, για τους κυρίους της παρέας μας, και έρχεται εδώ, βλέπετε άλλη μία πριγκίπισσα, έχουμε τον Ράβδον. Ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, με πάθος, με ενθουσιασμό, γκρεμίζει, έτσι, γκρεμίζει, παρόλο που φοβάται πάρα πολύ, αυτό έχω να σας πω, φοβάται πάρα πολύ. Παρόλα αυτά, γκρεμίζει την κατάσταση η οποία τον κρατά εγκλωβισμένο ή την κρατά. Ό,τι και αν είναι αυτό. Δηλαδή, αν είναι κατ' επιλογή ενεργένης, έτσι. Αν έχει μια άλλη σχέση. Αν έχει σχέση εξάρτησης, οικονομικής εξάρτησης, τέλος πάντων από τους γονείς του ή δεν ξέρω εγώ πού. Ή τους γονείς της. Είναι σαν να μεταμορφώνεται αυτός ο άνθρωπος, κυριολεκτικά, να ξεπερνά τους φόβους, τις ανασφάλειες, σαν να λάμπει μπροστά του η αλήθεια. Και πραγματικά ο πύργος είναι μια κάρτα που μπορεί να φανερώσει την αλήθεια. Αυτό κάνει άλλωστε. Γκρεμίζει οτιδήποτε σαθρό. Γκρεμίζεται μάλλον οτιδήποτε είναι σαθρό από τους κεραυνούς. Ό,τι έχει βάσεις και γερά θεμέλια δεν μπορεί ποτέ να το γκρεμίσει κανένας κεραυνός. Οπότε είναι σαν να γκρεμίζει την προηγούμενη κατάσταση που βιώνει και να κάνει ένα πολύ πολύ μεγάλο βήμα προς εσάς, να είστε και πάλι μαζί. Το πιστεύει ότι μαζί μπορείτε ο ένας να θεραπεύσετε τις πληγές του άλλου. Και αυτό είναι κάτι έτσι πολύ, πολύ ουσιαστικό, πολύ σημαντικό. Τώρα επίσης να σας δείξω και αυτές τις καρτούλες εδώ, που είναι από τις πρώτες που άνοιξα, απλώς ήθελα να έχω όσο μπορώ μεγαλύτερη επιβεβαίωση. Λοιπόν, για να σας πω αυτά στα οποία, λοιπόν θέλω να φαίνονται πιο καλά. Εδώ έχουμε, μάλλον και που δεν φαίνονται, εδώ σας την έχω δείξει αυτή την πριγκίπισσα των Ράβδων, οπότε πάμε εδώ. Έχουμε το 10 κούπα και έχουμε και το 4 μπαστούνι. Για κάποιους πιστεύω ότι θα είστε μαζί ζευγάρι κανονικό
και ότι μπορεί να κάνετε και οικογένεια. Μέχρι εκεί να φτάσει. Δεν είναι κάτι που θα γίνει αύριο το πρωί. Γιατί ο άνθρωπος αυτός πραγματικά έχει να ξεπεράσει κάποια θέματα, αλλά εκεί που μπορεί εσείς να έχετε χάσει και κάθε ελπίδα, έτσι, και να έχει περάσει καιρός και ξαφνικά, ας πούμε, να σας πάρει τηλέφωνο ή να τον δείτε μπροστά σας. Είναι ένα πάρα πολύ δυνατό άνοιγμα, ένα πάρα πολύ ανατρεπτικό άνοιγμα, το οποίο επιβεβαιώνει και τον τίτλο του σημερινού βίντεο στο 100%, ότι λείπετε τόσο πολύ σε αυτόν τον άνθρωπο που τελικά θα κινήσει γη και ουρανό για να είστε και πάλι μαζί. Και σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Σε ποιον λείπεις αφόρητα ή σε ποιαν για τους κυρίους της παρέας. Και πετάχτηκε μια καρτούλα, έπεσε κάτω την ώρα που ανακάτευα και είναι η κάρτα του θανάτου. Που καμία σχέση δεν έχει με το φυσικό θάνατο, η κάρτα του θανάτου, έτσι, τουλάχιστον όταν πέφτει μια κάρτα, αλλήμονο. Αναφέρεται στην έννοια της μεταμόρφωσης. Δηλαδή, το πέρασμα από μια κατάσταση σε μια άλλη, φυσικά μπορεί να υποδεικνύει και το οριστικό τέλος μιας κατάστασης, αλλά στα αισθηματικά μπορεί να σημαίνει και την αναγέννηση μιας σχέσης. Δηλαδή μια σχέση σαν να ξαναγεννιέται από τις στάχτες της. Τώρα θα δούμε στην πορεία του ανοίγματος τι από όλα αυτά που σας είπα ισχύει εδώ και γιατί μας πετάχτηκε αυτό το μήνυμα. Wow! Λοιπόν, κάρτα βάσης είναι δική σας κάρτα, αλλά πραγματικά σας δίνω πολλά συγχαρητήρια, γιατί είναι η Αυτοκράτηρα και η Αυτοκράτηρα είναι μία από τις ωραιότερες, θετικότερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Όσους και όσες εκπροσωπεί αυτή η κάρτα, πραγματικά σας δίνω πάρα πολλά συγχαρητήρια, γιατί είναι σπάνιο να συναντάμε τέτοιους ανθρώπους. Δηλαδή ανθρώπους που να έχουν τέτοιες ενέργειες και ποιότητες. Είναι άνθρωποι οι οποίοι οι ποιότητες τους είναι πολύ ψηλά πραγματικά. Έχουμε το αρχέτυπο της μητέρας, είναι η αγάπη, είναι η φροντίδα, είναι η προστασία, το νιάξιμο, οι σοφές συμβουλές. Φυσικά εννοείται ότι αυτό το ρόλο μπορεί να τον παίξει και ένας σύντροφος στη ζωή μας, γιατί η Αυτοκράτηρα αναφέρεται και στον αισθησιασμό, στον ερωτισμό, στην σύλληψη, παύλα γέννηση παιδιού, γιατί είναι μια κάρτα πολύ στενά συνδεδεμένη με την φύση και με τη δημιουργικότητα. Πάμε να δούμε τι γίνεται λοιπόν με την άλλη πλευρά. Λοιπόν, ότι λείπετε σε κάποιον ή σε κάποιαν είναι το μόνο σίγουρο. Βλέπετε εδώ, κρατάει το φανάρι του ερημίτη και προχωράει. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου εδώ. Είναι και το μοναδικό έτσι καθαρό ζώδιο που έχουμε, γιατί τα υπόλοιπα είναι τα 3 ζώδια της φωτιάς και τα 3 ζώδια του νερού. Λοιπόν, τώρα τι γίνεται τώρα. Μιλάμε για μία κατάσταση, έτσι, για μία ιστορία, που αυτή τη στιγμή δεν έχετε καμία επικοινωνία, καμία επαφή με αυτόν τον άνθρωπο. Είναι πολύ πιθανό να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο, να ήσασταν συνάδελφοι ή οτιδήποτε άλλο αφορά έτσι, τον εργασιακό χώρο, είτε το δικό σας είτε το δικό του της. Μία σχέση
με πάρα πολύ έντονο πάθος. Πολύ έντονο πάθος. Δυνατή σχέση. Από αυτές που δεν τις ξεχνάς εύκολα. Και κάπου όμως η ιστορία αυτή χάλασε. Και μπορεί να νιώθετε, όχι μπορεί, είμαι σίγουρη ότι νιώθετε πικρία, απογοήτευση, ακύρωση. Σε κάθε περίπτωση αυτό που θέλω να θυμάστε είναι ότι υπάρχει και πάθος, υπάρχει και συναίσθημα. Δεν έχουν τελειώσει αυτά, δεν έχουν περάσει. Είναι εδώ. Τώρα, και φυσικά εννοείται ότι λείπετε απεριόριστα σε αυτόν τον άνθρωπο. Σκέφτεται πάντως. Είμαστε εκεί. Δεν έχουμε έτσι κάτι πέραν της σκέψης προς το παρόν. Παιδιά, αν είναι δυνατόν ποτέ δεύτερη φορά, ανοίγουμε το ζώδιο του Παρθένου, έτσι. Οκ. Σκάνδαλο. 2 κούπα. Τι λες τώρα. Για να δούμε. Και βασιλιάς πεντάκτηνο. Τα πεντάκτηνα στο δικό σας άνοιγμα κάνουν παρέλαση. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Ταύρου. Μάλιστα, λοιπόν. Προφανώς, έτσι, αυτός ο άνθρωπος είναι πάρα πολύ χάλια. Μα χάλια όμως. Πάρα πολύ πληγωμένος ή πληγωμένη. Εντάξει. Τι να πω κι εγώ, παιδιά, δεν ξέρω εδώ, αλήθεια σας λέω, δηλαδή κάπου τα χάνω. Γιατί ανοίγω κάρτες οι οποίες δείχνουν πάρα πολύ έντονο το συναίσθημα. Δηλαδή πραγματικά ο άνθρωπος αυτός θεωρεί ότι είστε το απόλυτο ζευγάρι. Ότι ταιριάζετε στα πάντα. Αλλά προς το παρόν δεν βλέπω μία επαναστατική κίνηση, έτσι, να έρθει προς το μέρος σας, να σας διεκδικήσει. Θα το δούμε βέβαια, γιατί έχουμε και άλλες καρτούλες να ανοίξουμε. Επίσης κάτι που θέλω να σας πω για να μην το ξεχάσω, είναι το εξής, ότι αυτός ο βασιλιάς, να ξέρετε, και γενικά τα πεντάκτηνα έχουν αυτή την ενέργεια. Δεν επιλέγουν ποτέ σύντροφο, έτσι, γιατί έναν άνθρωπο τέλος πάντων να κάνουν σχέση ή όποιο είδους σχέση, αλλά τέλος πάντων τώρα κάνουμε αισθηματικά, δεν επιλέγουν ποτέ επιπόλαια, δηλαδή για κάτι πρόσκαιρο, για κάτι ευκαιριακό. Επιλέγουν με ένα μακροπρόθεσμο πλάνο. Εντάξει, το βλέπω ότι αυτή τη στιγμή δεν είστε μαζί, αλλά να ξέρετε ότι στο μυαλό τους θα είστε για πάντα. Όσο υπερβολή και αν ακούγεται αυτό το για πάντα. Δεύτερη φορά στο άνοιγμά σας έχουμε την αρχέρεια. Συγγνώμη, την αυτοκράτηρα. Για κάποιους έχω να πω ότι είναι μια σχέση η οποία είναι μη κοινωνικά, θρησκευτικά ή οτιδήποτε άλλο. Μόλις είδα και τη δεύτερη αυτοκράτηρα, κόλλησα λίγο. Λοιπόν, αποδεκτή, τη βρήκα τη λέξη. Λοιπόν, με ό,τι αυτό συνυπάγεται, δηλαδή μπορεί οι οικογένειές σας να μην αρέσουν μεταξύ, να μην αρέσετε εσείς, να μην αρέσει εκείνος ή εκείνη. Λοιπόν, οτιδήποτε μπορεί να συνεπάγεται και ξέρετε κάτι, αυτό το μη κοινωνικά, θρησκευτικά, οικογενειακά ή ό,τι άλλο αποδεκτό, είναι κάτι που φοβίζει πάρα πολύ την άλλη πλευρά. Πάρα πολύ όμως. Δηλαδή, τον κρατά ή την κρατά πίσω. Τώρα,
Σκέφτεται ασταμάτητα. Έχουμε και το ζώδιο των διδήμων, έχουμε και το ζώδιο των ιχθύων, έχουμε και τα δύο διπλά εδώ. Λοιπόν, σκέφτεται ασταμάτητα, ψάχνει να βρει λύση, δεν ξέρω αν θα τη βρει, όχι, θα το δούμε. Δεν βλέπω να τη βρίσκει τη λύση. Θα ανοίξω άλλη μια κάρτα βέβαια, αλλά εδώ δεν είναι κάρτα η οποία δίνει λύση. Μπορεί να δείξει βεβαίως, εννοείται το κλείσιμο ενός κύκλου, δεκάρι έχουμε, τα δεκάρια πάντοτε δηλώνουν και το κλείσιμο ενός κύκλου, αλλά από εκεί και πέρα, εντάξει, ξέρετε τι δεν μου κάθεται πολύ καλά, ας πούμε, η αυτοκράτηρα είναι μια εξαιρετική κάρτα, εξαιρετική πραγματικά, δηλαδή πάντοτε φέρνει πολύ θετικές εξελίξεις σε όποιον τομέα, είτε επαγγελματικά είτε αισθηματικά. Οκ. Μα πώς να μην αγαπώ τις καρτούλες μου που δεν προλαβαίνω να ολοκληρώσω το σκεπτικό μου και τσουπ θα μου εμφανίσουν την κάρτα. Λοιπόν, έλεγα ότι δεν γίνεται, δηλαδή δεν μου καθόταν καλά. Οκ, αυτές τις κάρτες δεν μπορώ, είναι προβλήματα και πολύ σοβαρά προβλήματα και δυσκολίες και στεναχώριες και πικρία. Όλα αυτά είναι στο πολύ και στην υπερβολή τους, στο άνοιγμα. Όμως, λέω και πάλι, 2 φορές η αυτοκράτηρα στο ίδιο άνοιγμα δεν γίνεται. Κάτι υπάρχει, κάτι θα γίνει. Κάτι θα γίνει, δεν θα μείνουμε εκεί. Και πραγματικά φαίνεται ότι κάποιοι έχετε να περιμένετε την επιστροφή αυτού του ανθρώπου. Εδώ, έτσι, δεύτερη φορά έχουμε και το ζώδιο των ιχθύων. Έχουμε εδώ τον υπότη κούπα που έρχεται να σας προσφέρει την κούπα του ή την κούπα της για τους κυρίους της παρέας μας. Ένα περιπετειώδες το χαρακτήριζα αυτό το άνοιγμα. Δηλαδή, τουλάχιστον σε μένα κράτησε έτσι κομμένη την ανάσα, γιατί μετά από αυτό το πάρα πολύ δύσκολο δεκάρι, ανοίξαμε τον υπότη κούπα. Οπότε, εντάξει, τα είπαν όλα οι κάρτες. Και φυσικά εννοείται ότι σε όσες και όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα να έρθει, να επιστρέψει στη ζωή σας αυτός ο άνθρωπος, γιατί το είπαμε για το συναίσθημα, έτσι, το συναίσθημα είναι πάρα πολύ ψηλά. Εάν η μία κάρτα, η μία αυτοκράτηρα εκπροσωπεί εσάς και η άλλη την άλλη πλευρά, εντάξει, δεν υπάρχουν λόγια να χαρακτηρίσουν τις ποιότητες και των δυο σας. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, σε ποιον λείπεις αφόρητα. 15. Κάποιοι μπορεί να κερδίσετε και το τζόκερ, το λότο ή ό,τι, ή ένα λαχείο. Λοιπόν, 15 πετάχτηκε η κάρτα, πολύ επεισοδιακά, το είδατε. Και είναι μια κάρτα που συνδέεται πάρα πολύ με τα οικονομικά. Γενικά τα πεντάκτηνα συνδέονται με τα οικονομικά, με τα περιουσιακά, με κληρονομιές, με ασφάλειες. Όλα αυτά είναι στην γκάμα τους. Και επίσης είναι η παραδοσιακή κάρτα της οικογένειας. Έτσι. Συμβολίζει και την οικογένεια με τον παραδοσιακό συντηρητικό τρόπο. Λοιπόν, εντάξει, πάρα πολύ θετική κάρτα για τα πάντα, ναι, το είπαμε αυτό. Λοιπόν, πάμε. Τέτοιες κάρτες θέλουμε να μας πετάγονται. Και να επαληθεύονται κιόλας. Δεν φτάνει να πετάγονται. Λοιπόν, εδώ, κάρτα βάσης δική σας. Ο βασιλιάς Σπαθί. Ο βασιλιάς Σπαθί είναι πολύ αυστηρός, έτσι, πάρα πολύ αυστηρός. Γενικά τα σπαθιά είναι πολύ αυστηρά, κρατούν τα συναισθήματά τους, δεν τα φανερώνουν
γιατί θεωρούν ότι δεν είναι σωστό να τα φανερώνουν τα συναισθήματά τους. Είναι πολύ πιθανό να θέλετε την αποκατάσταση της δικαιοσύνης, είναι πολύ πιθανό να θέλετε να γίνει ένα ξεκαθάρισμα, έτσι, ή να βρίσκεστε μπροστά σε μια δύσκολη απόφαση. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου, δεν θυμάμαι αν το είπα, το λέω τώρα. Λοιπόν, και ειδού η κάρτα που περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη στην ταρό φωνάζει αυτό το μου λείπεις απεριόριστα. Εδώ παιδιά βλέπω μία σχέση η οποία είναι μη κοινωνικά, θρησκευτικά ή οτιδήποτε άλλο αποδεκτή, έτσι, δηλαδή είναι μία πολύ κυνηγημένη σχέση και προφανώς ο άνθρωπος αυτός έφυγε από κοντά σας, όχι γιατί το ήθελε. Έφυγε με πόνο ψυχής, να ξέρετε, με πόνο ψυχής πραγματικά. Έχω και έναν αυτοκράτορα εδώ. Δεν ξέρω αν αυτός ο άνθρωπος είναι μεγαλύτερός σας ηλικιακά, αν είχατε παρατηρήσει όσο ήσασταν μαζί κάποια πατρικά χαρακτηριστικά, γιατί έχουμε το αρχέτυπο του πατέρα, αστρολογική αντιστοιχεία του αυτοκράτορα είναι με το ζώδιο του Κρυού, δείχνει έναν άνθρωπο πάρα πολύ δυνατό, σε κάθε περίπτωση. Βέβαια, όπως το έχω πει πολλές φορές, συγκεκριμένα για την κάρτα του αυτοκράτορα, όσο δυνατός και να είσαι, όσο κοινωνικά έτσι ισχυρός και να είσαι, ό,τι και να είσαι, και αστροφυσικός να είσαι, και να έχεις σπουδάσει, δεν ξέρω, στο μεγαλύτερο πανεπιστήμιο της Αμερικής, μπροστά στον έρωτα, έτσι, έχουμε αυτό το γονάτισμα. Είναι πολύ χαρακτηριστικό, γιατί ο έρωτας μας παρασύρει εκεί που δεν πιστεύαμε και ποτέ ότι θα παρασυρθούμε. Λοιπόν, έχουμε και το ζώδιο του Λέοντα εδώ. Προσπαθεί να συγκρατήσει όλο το συναίσθημα, όλο αυτό το πόνο, προσπαθεί να τον συγκρατήσει, να το τυθασεύσει, να μην φαίνεται παρά έξω, έτσι, να μην πάρουν όλοι χαμπάρι ότι αυτή τη στιγμή νιώθει την απόλυτη δυστυχία, την απόλυτη θλίψη, του λείπεται ή της λείπεται απεριόριστα, και πραγματικά η σκέψη τους είναι διαρκώς εκεί σε εσάς. Άλλη μια κάρτα έχω εδώ, η οποία μιλά είτε για σχέση εξ αποστάσεως, είτε για την ύπαρξη τρίτου προσώπου, έτσι, επιβεβαίωση έχουμε επί της ουσίας. Μάλιστα, ανοίξαμε και τη Βασίλισσα Σπαθή. Που εδώ βέβαια πιστεύω ότι η Βασίλισσα Σπαθή αναφέρεται στο χωρισμό, γιατί είναι μια κάρτα η οποία έχει ταυτιστεί σε πολύ μεγάλο βαθμό με το χωρισμό, γιατί όπως σας είπα και πριν, τα σπαθιά είναι πολύ αυστηρά, είναι πειθαρχημένα, θέλουν ξεκάθαρα πράγματα, θέλουν δικαιοσύνη, ειλικρίνεια, λογική, όλα αυτά. Υπάρχει μεγάλος πόνος, έτσι, δηλαδή έρχονται οι κάρτες ξανά και ξανά, υπάρχει πόνος, μεγάλος πόνος σε αυτόν τον άνθρωπο εξαιτίας του χωρισμού σας. Μη ισορροπημένη βέβαια ήταν η σχέση, όπως βλέπω. Τώρα εσείς δίνατε περισσότερα, η άλλη πλευρά έδινε περισσότερα, πάντως αυτό μου δηλώνουν εδώ οι κάρτες, και κάνει πολύ μεγάλο αγώνα, πραγματικά πολύ μεγάλο αγώνα, προκειμένου να μπορέσει να ισορροπήσει, να κρατήθει και να μην καταρρεύσει τόσο πολύ. Δηλαδή πραγματικά έχω βαριές κάρτες. Βαριές κάρτες συναισθηματικά. Για να δούμε τι εξελίξεις θα έχουμε εδώ.
Πω παιδιά, αν είναι δυνατόν, δηλαδή οι πρώτες 3 κάρτες, 3 στα 3, έτσι, δηλώνουν τα προβλήματα ξανά και ξανά και ξανά. Δηλαδή, βλέπετε εδώ στην πρώτη καρτούλα, πώς νιώθει αυτός ο άνθρωπος ότι είναι δεμένος χειροπόδαρα και δεν μπορεί να κάνει τίποτα να ξεφύγει από μια κατάσταση η οποία τον πνίγει ή την πνίγει. Εδώ στη δεύτερη καρτούλα αποχωρεί ηττημένος ή ηττημένη. Και εδώ βέβαια ζηλεύει κιόλας, να ξέρετε, έτσι. Ζηλεύει. Γιατί μπορεί από τη δική του ή τη δική της πλευρά να υπάρχει δέσμευση, εσείς να είστε μόνοι, μόνες, οπότε ναι, σου λέει τι γίνεται τώρα. Όταν δεν μπορούμε να έχουμε αυτό που θέλουμε, το μυαλό αρχίζει και πετάει διάφορες ιστορίες. Παρ' όλα αυτά εδώ έχω μια κάρτα ανατρεπτική και θα συνεχίσω να ανοίγω καρτούλες για να δούμε πού θα καταλήξει αυτή εδώ η κάρτα, που είναι ο ακόλουθος μπαστούνι και είναι το καινούριο ξεκίνημα. Για να δούμε. Έρχεται πίσω. Ανάμεσα στους δυο σας θα είναι το καινούριο ξεκίνημα, ναι ή όχι. Λοιπόν, εδώ με μία τόσο πολύ χαρούμενη κάρτα, δεν μπορώ να σας πω όχι, σε καμία περίπτωση. Άρα είναι ναι, ανάμεσά σας θα είναι το καινούριο ξεκίνημα. Απλώς θέλω να ξέρετε το εξής. Ότι επειδή έχουμε δεύτερο τριάρι εδώ, και είναι τα δύο τριάρια στην ταρό που έχουν ταυτιστεί πάρα πολύ με την ύπαρξη τρίτου προσώπου βέβαια. Δεν θα αλλάξει κάτι, δηλαδή στη δέσμευσή του εκεί που είναι, εκεί θα είναι, εκεί θα μείνει. Εκτός αν δούμε έτσι κάτι άλλο παρακάτω. Αλλά φαίνεται ότι για σας τους δυο είναι. Τι λες τώρα, μάλιστα. Παιδιά, αν είναι δυνατόν, δηλαδή σαν να το βλέπω μπροστά μου σε ταινία αυτό που συμβαίνει, αυτά που μου εμφανίζουν οι κάρτες εδώ, σαν να βλέπω ταινία, πραγματικά σας το λέω. Λοιπόν, εδώ έρχεται μία δεύτερη επιβεβαίωση ότι όντως θα επιστρέψει στη ζωή σας αυτός ο άνθρωπος. Θα βρεθείτε δηλαδή με αυτόν τον άνθρωπο, έτσι, θα βρεθείτε. Αλλά εκεί που ανοίγω αυτή την κάρτα εδώ και λέω wow, τέλεια, θα έχουμε ένα πάρα πολύ ευχάριστο τέλος, ήρθε η αντίστροφη ανατροπή και μου εμφανίζει μια αρχιέρεια και για δεύτερη φορά έχουμε εδώ την ίδια κάρτα. Άρα, τι σημαίνουν όλα αυτά. Η αρχιέρεια, ιδιαιτέρως απευθύνομαι στα κορίτσια μου. Η αρχιέρεια, όταν αναφερόμαστε σε κάποιον άντρα, μπορεί να δηλώνει ότι υπάρχει στη ζωή του μία γυναίκα η οποία με έναν τρόπο ασκεί αρνητική επιρροή πάνω του. Και δεν είναι πάντοτε κατά ανάγκη αυτό ερωτικό. Μπορεί να είναι η μητέρα του, μπορεί να είναι η αδερφή του, δεν ξέρω ποια. Έτσι. Αλλά μπορεί να είναι και η γυναίκα του. Εντάξει. Λοιπόν, υπάρχει μια αρνητική επιρροή, αρνητική επίδραση, η οποία θα λειτουργήσει πολύ ανασταλτικά βέβαια και θα οδηγήσει σε μια δεύτερη απομάκρυνση του ανθρώπου αυτού, ή μπορεί να μην είναι δεύτερη, δύο έχω δει εγώ εδώ, έτσι. Μπορεί να έχουν προηγηθεί στο παρελθόν και άλλες αποχωρήσεις και να ξανάρχεται αυτό το πηγενέλα. Λοιπόν, αλλά εδώ πάλι αποχωρεί, να κοιτάξτε, εδώ είναι με την κόκκινη κάπα που φεύγει. Λοιπόν, πάλι αποχωρεί, πάλι εσείς μένετε εκεί με στεναχώρια και πόνο. Προς το παρόν και το άμεσο μέλλον
Φαίνεται ότι είναι μια διέξοδη ιστορία, δηλαδή ναι, υπάρχει πάθος, υπάρχει αγάπη ανάμεσά σας, αλλά και τα εμπόδια είναι καθηλωτικά, δηλαδή δεν αφήνουν περιθώριο. Δεν αφήνουν περιθώριο, στην παρούσα φάση τουλάχιστον. Αλλά αν σας παρηγορεί το γεγονός το ότι πραγματικά λείπετε απεριόριστα στον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας και ότι ψάχνει να βρει τρόπους ούτως ώστε να μπορέσετε να ξαναβρεθείτε, έστω και ευκαιριακά, έτσι, έστω και ευκαιριακά. Γιατί όπως σας είπα, έτσι, παρόλο που το πάλεψα, δεν βλέπω μία μεγαλύτερη εξέλιξη. Γιατί εδώ η αυτοκράτηρα δεν αφήνει, η αρχιέρεια δεν αφήνει περιθώρια. Αναφορικά με τους άντρες. Τώρα, αναφορικά με τις γυναίκες, ναι, όχι, καλά το είπα. Αυτό αναφορικά με τους άντρες για τα κορίτσια μου. Αναφορικά με τις γυναίκες τώρα, για τους κυρίους της παρέας, μπορεί να δηλώνει, επειδή η αρχιέρεια είναι μια παθητική κάρτα. Είναι παθητική, μιλά για μυστήρια, για μυστικά, έχει πολύ τέτοιο, έχει μυστήριο, έτσι, κρατά πάντοτε τη μία πλευρά της κρυφή, δεν φανερώνει τα πάντα. Είναι περίεργες ενέργειες και σίγουρα δεν έχουν δράση. Δηλαδή ακόμα και για εσάς μπορεί να υπάρξει μια πρόσκαιρη, το τονίζω, πρόσκαιρη επιστροφή. Αλλά πάλι θα γίνει ένας κύκλος και θα καταλήξετε στο ίδιο. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.